Καλησπέρα. Καλησπέρα και χρόνια πολλά για όλες τις ημέρες που πέρασαν, αλλά και για το νέο έτος. Για ένα νέο έτος που έρχεται, ένα 2025, το οποίο σίγουρα θα μας φέρει περισσότερη τεχνολογία, αλλά και περισσότερες λύσεις για τον άνθρωπο. Γιατί συνεχίζω να επιμένω, παρότι ηλεκτρολόγος μηχανικός και υπουργός ψηφιακής διακυβέρνησης, θειασότης μιας πληροφορικής και μιας τεχνολογίας, η οποία δεν γίνεται απλά για να εντυπωσιάσει, και ειδικά η τεχνητή νοημοσύνη το κάνει αυτό, αλλά μια τεχνολογία η οποία δημιουργείται για να δώσει λύσεις σε ανθρώπινο επίπεδο, έχοντας πάντα τον άνθρωπο στο επίκεντρό της. Αλήθεια, τι να περιμένουμε το 2025, και υπάρχουν προκλήσεις. Πραγματικά υπάρχουν πράγματα τα οποία μπορούμε μαζί να κάνουμε. Από τη μία θέλουμε όλους εσάς, θέλουμε τα νέα μυαλά, θέλουμε νεοφυείς επιχειρήσεις, και από την άλλη να καθίσουμε να βάλουμε το μυαλό μας κάτω. Η Ελλάδα φημίζεται για το μυαλό το οποίο διαθέτει, για το ταλέντο το οποίο διαθέτει. Μπορούμε και στη γη και στο διάστημα. Είναι φοβερά ενδιαφέρον το τι πάμε πλέον να δημιουργήσουμε και πώς μπορούμε να ενώσουμε δυνάμεις και δεδομένα, προκειμένου πραγματικά η επόμενη μέρα για την Ελλάδα να είναι μια διαφορετική ημέρα, μια αποτελεσματική ημέρα, μια πιο αισιόδοξη ημέρα, γιατί η τεχνολογία είναι εδώ, θα το πω και πάλι, όχι για να αυτοαναδεικνύεται, παρότι είναι εγωίστρια, αλλά για να δώσει λύσεις, πραγματικές λύσεις σε πραγματικά προβλήματα τα οποία διαθέτουμε. Καλή χρονιά και πάλι.